Ο τουρισμός είναι ένας από τους βασικότερους τομείς στην ελληνική και διεθνή οικονομία, προσφέροντας ένα μεγάλο εύρος επαγγελματικών δυνατοτήτων στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Απόφοιτοι υψηλής κατάρτισης με βαθιά κατανόηση της τουριστικής βιομηχανίας και υψηλό επίπεδο γνώσεων επιχειρηματικότητας είναι άκρως απαραίτητοι στον πολύτιμο για την οικονομία μας αυτό χώρο. Το πρόγραμμα εξετάζει όλες τις πτυχές του τουρισμού, αναλύοντας τους οικονομικούς, κοινωνικούς, πολιτιστικούς, γεωγραφικούς, πολιτικούς και νομικούς παράγοντες που σχετίζονται με το συγκεκριμένο χώρο. Επιπλέον, δίνει τη δυνατότητα στους σπουδαστές να κατανοήσουν το πολυδιάστατο περιβάλλον των τουριστικών δραστηριοτήτων, να εντοπίσουν ευκαιρίες και ρίσκα στον τουρισμό και να αναπτύξουν τις κατάλληλες δεξιότητες για την εκπλήρωση φιλόδοξων στόχων ως επιχειρηματίες στο χώρο. Το H&D Travel and Tourism Management είναι ένα διετές πρόγραμμα αναγνωρισμένο από το ελληνικό κράτος αλλά και τη διεθνή κοινότητα και τους αντίστοιχους επαγγελματικούς φορείς. Προσφέρει απόκτηση διεθνώς αναγνωρισμένου τίτλου σπουδών που επιτρέπει την απευθείας ένταξη στη βιομηχανία. Δυνατότητα συνέχισης σπουδών με απευθείας ένταξη στο τρίτο έτος αντίστοιχου προγράμματος στο Βρετανικό Πανεπιστήμιο της επιλογής σας, αλλά και σε ανάλογα βρετανικά προγράμματα που υλοποιούνται σε κέντρα μεταλλικιακής εκπαίδευσης, αποκτώντας έτσι πτυχίο Bachelor στις τουριστικές επιστήμες ή σε αντίστοιχο αντικείμενο. Ανάπτυξη δεξιοτήτων και τεχνικών, προσωπικής εξέλιξης και απαραίτητων ιδιωτήτων για την επιτυχημένη απόδοση στον επαγγελματικό περιβάλλον και την ικανότητα άμεσης συνεισφοράς στον εργασιακό τους χώρο. Δυνατότητα απόκτησης επαγγελματικών πιστοποιήσεων από φορείς όπως το Tourism Society και το Management Standard Center. Δυνατότητα αναβολής στράτευσης καθ' όλη τη διάρκεια της φοιτησης. Δηλώστε τώρα συμμετοχή στο 210 92 47 008 ή μέσω email στο admissions@idea.edu.gr. Περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στην ιστοσελίδα μας www.idea.edu.gr.